Καλησπέρα σε όλους. Σας καλωσορίζουμε όλους εδώ στο χώρο του Ιαννού. Σήμερα φιλοξενούμε στο χώρο μας τις εκδόσεις Παπαδόπουλος. Οι εκδόσεις Παπαδόπουλος εδώ και πολλά χρόνια είναι γνωστές στο παιδικό βιβλίο. Τα τελευταία όμως 3 χρόνια έχουν κάνει μία δυναμική και αξιόλογη προσπάθεια και στο χώρο του βιβλίου των ενηλίκων. Οπότε θα θέλαμε να τους ευχηθούμε καλή συνέχεια σε αυτό. Σήμερα θα μας παρουσιάσουν το βιβλίο «Το τίμημα της ανισότητας, πώς η διχασμένη κοινωνία του σήμερα θέτει σε κίνδυνο το μέλλον όλων μας», του Τζόζεφ Στίγκλιτς. Θα μιλήσουν ο κύριος Νίκος Χριστοδουλάκης, καθηγητής οικονομίας και πρώην υπουργός, ο κύριος Ζώης Τσόλης, αρχισυντάκτης εφημερίδας «Το Βήμα» και τέλος ο κύριος Αντώνης Καρακούσης, διευθυντής της εφημερίδας «Το Βήμα», ο οποίος για λόγους έκτακτους και ενός δημοσιογραφικού προβλήματος θα καθυστερήσει για λίγο. Ο συντονιστής μας θα είναι ο κύριος Μάκης Προβατάς, δημοσιογράφος, τον οποίο θα δώσει και το λόγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό μεσημέρι και από μένα. Είμαστε εδώ για την παρουσία αυτού του βιβλίου και με αφορμή την παρουσία αυτού του βιβλίου να λύσουμε και δικές μας απορίες, μην νομίζετε. Δηλαδή, εγώ είμαι γεμάτος απορίες εδώ. Να πω ότι διαβάζοντας αυτό το βιβλίο, το οποίο είναι 493 σελίδες, και ο λόγος που τις αναφέρω όλες είναι γιατί ακόμη και η τελευταία σημείωση έχουν πάρα πολύ ενδιαφέρον σε αυτό το βιβλίο. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Μέχρι και η τελευταία σημείωση παραπέμπει σε μία πηγή γνώσης. Να πω ότι αυτό το βιβλίο κάνει μία προσέγγιση, κατά την άποψη τη δική μου, η οποία έχει το εξής πολύ καλό. Στην Ελλάδα είμαστε λίγο επιρρεπείς να κάνουμε τη φήμη πληροφορία και τη γνώμη να την κάνουμε γνώση, με αποτέλεσμα αυτό το βιβλίο να είναι ένα βιβλίο το οποίο δίνει γνώσεις. Δηλαδή μπορεί κάποιος, ακόμη που δεν έχει καμία σχέση, που θέλει απλώς να δει τι γίνεται στην οικονομία, για ποιο λόγο γίνονται πράγματα στην οικονομία, μπορεί να αποκτήσει μια βασική γνώση διαβάζοντάς το, παρότι φαίνεται μεγάλο. Και επίσης ένα άλλο πράγμα που κάνει, και νομίζω ότι εδώ ταιριάζουν υπέροχα οι δύο ομιλητές και ο τρίτος που ελπίζουμε θα έρθει, είναι ότι δεν έχει αυτή που σκεφτόμουν τώρα σαν όρο, την κοινική προσέγγιση της οικονομίας. Δηλαδή η κοινική προσέγγιση της οικονομίας που λέει εξουσία, χρυσός, πετρέλαιο, και πάντα έτσι ήταν οι κοινωνίες και πάντα έτσι θα είναι. Αυτό δεν είναι σωστό. Έχει μια προσέγγιση μέσα από γνώση και όχι κοινική προσέγγιση της οικονομίας, μια πραγματική προσέγγιση της οικονομίας. Αυτή την προσέγγιση έτσι κι αλλιώς την έχουν κάνει και μέσα από τα βιβλία του ο κ. Χριστοδουλάκη και μέσα από τα άρθρα του ο κ. Ζώης Τσόλης. Να πω ότι οφείλω να ομολογήσω ότι το είπα και στο Ζώη πριν και στον κ. Χριστοδουλάκη, ότι μέσα στο βιβλίο διάβασα προφανώς τοποθετημένα πράγματα τα οποία τα είχα περίπου ξανακούσει, αλλά είναι τοποθετημένα με έναν τρόπο που πρέπει κάποιος να τα διαβάσει, το βιβλίο του Τζόζεφ Στίγκλιτς. Και να πω το εξής, ότι παρότι ο Τζόζεφ Στίγκλιτς αυτό το βιβλίο γράφει για την ανισότητα στην αμερικάνικη οικονομία, εκεί ξεκινάει, λέγοντας μάλιστα είναι inequality ευκαιριών, of opportunities, είναι τρομερά εντυπωσιακό έως λίγο φοβιστικό πόσο πολύ μοιάζει με την πραγματικότητα την ελληνική. Πάρα πολύ. Μιλάει για την αμερικάνικη πραγματικότητα, των Ηνωμένων Πολιτειών δηλαδή την πραγματικότητα, αλλά αυτή η οικονομική πραγματικότητα είναι τρομακτικό πόσο σε κάθε σελίδα έχει σημεία που θα πούμε αυτό ισχύει και στην Ελλάδα. Εγώ δεν έχει κάποιο νόημα να πω κάτι παραπάνω. Να πω ότι, ξαναλέω, ταιριάζει απόλυτα το ότι εδώ έχουμε δύο ανθρώπους σήμερα οι οποίοι δεν έχουν μια άλλη ματιά, όχι την κοινική ματιά που εν τέλει είναι και λαθασμένη ματιά στην οικονομία. Και να δώσω πρώτα το λόγο στην αρχισυντάκτη του Βήματος, τον κύριο Ζώη Τσόλη, να μας πει για αυτό το βιβλίο και στη συνέχεια θα κάνουμε κάποιες ερωτήσεις που είναι και θα είναι και απορίες όλων μας, μην νομίζετε. Καλό μεσημέρι και από μένα. Να ξεκινήσουμε λίγο και να μιλήσουμε προσωπικά. Εδώ πέρα ζούμε εδώ όλα αυτά τα χρόνια μια πρωτοφανή κρίση και εμείς που βρισκόμαστε στις εφημερίδες εδώ και 4 χρόνια, όταν ξέσπασε η κρίση στην Αμερική, στις Ηνωμένες Πολιτείες,
αναγκαστήκαμε να μάθουμε κάποια πράγματα. Μέσα στις πηγές μας ήταν ο κύριος Χριστοδουλάκης και κάποιοι κύριοι καθηγητές εδώ που βρίσκονται σήμερα στο χώρο. Αλλά να σας περιγράψω πώς εγώ προσέγγισα αυτή την κατάσταση όλα αυτά τα χρόνια. Το 2008 αναγκαζόμουν κάθε μέρα και έπαιρνα τηλέφωνο έναν άνθρωπο που όλοι τον γνωρίζουμε, τον Νίκο τον Γκαργάνα. Το να μιλάς με τον Νίκο τον Γκαργάνα κάθε μέρα δεν είναι και ό,τι πιο ευχάριστο υπάρχει. Μπορεί να μαθαίνεις ορισμένα πράγματα, αλλά είναι ένας άνθρωπος που είναι αυστηρός, που είναι σκληρός, που είναι δομημένος έτσι, που αναφέρεται στο αντικείμενό του. Μιλούσα και με τον Γιάννη τον Στουρνάρα, που ήταν πιο απλός, πιο ανοιχτός, όχι η εικόνα που έχει τώρα σαν Υπουργός Οικονομικών, ήταν πιο λιμένος. Και έτσι μπορέσαμε και μάθαμε κάποια πράγματα, αντιληφθήκαμε ίσως νωρίτερα από κάποιους άλλους ανθρώπους την εξέλιξη και την πορεία αυτής της κρίσης που οι πολιτικοί στην αρχή, σας θυμίζω το 2008, το 2009 έλεγαν δεν υπάρχει κρίση ή η κρίση είναι εσωτερική ή η κρίση είναι εξωτερική και δεν μας αφορά, αλλά τελικά η πραγματικότητα ήταν ότι όλη αυτή η κρίση ήταν ένα πράγμα. Ξέσπασε εκεί, ξεκίνησε και κύλησε σε όλες τις χώρες του καπιταλισμού, σε όλες τις χώρες του κόσμου τις επηρέασε με ένα μικρό ή μεγαλύτερο βαθμό, γιατί κακά τα ψέματα τα κεφάλαια κινούνται ελεύθερα και από την ώρα που κινούνται ελεύθερα τα κεφάλαια και κάνουν συνεχώς το γύρο του κόσμου, μεταφέρουν μαζί τους και τα κέρδη, μεταφέρουν τις ζημιές, μεταφέρουν τους ιούς, μεταφέρουν τα τοξικά, μεταφέρουν οτιδήποτε άλλο. Εν πάση περιπτώσει, αυτό γινόταν τα προηγούμενα χρόνια, να ψάχνουμε τους ανθρώπους, να μάθουμε και να μπορέσουμε να αντιληφθούμε και να γράψουμε εκλαϊκευμένα, γιατί μην φανταζόσαστε, τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα και στην κατανόησή τους. Και ερχόμαστε ύστερα από όλα αυτά τα χρόνια και από αυτή την προσπάθεια που κάναμε για να συντηρήσουμε και να είμαστε στις δουλειές, να κατευθύνουμε ενδεχομένως την κοινή γνώμη σε ένα βαθμό ή να πληροφορήσουμε τους ανθρώπους σε ένα βαθμό. Ελπίζω όπως το βήμα τα κατάφερε, όχι όπως τα έχει καταφέρει μέχρι τώρα το Μέγκα, να δημιουργήσει πανικό σε όλη την Ελλάδα και να σπέρνει τον πανικό στην οικονομία, συνήθως γνωρίζοντας ότι αυτά που λέγονται είναι περισσότερο προπαγανδιστικά και όχι η πραγματικότητα γύρω από την οικονομία. Και φτάσαμε σήμερα στην ευτυχή στιγμή να βρούμε αυτό το βιβλίο. Διαβάζοντάς το, ζούμε αυτά τα 4 χρόνια. Ζούμε την κρίση της Αμερικής, ζούμε την πορεία της Αμερικής μέσα στη μεγάλη ύφεση, γιατί η κρίση και η ύφεση αποκάλυψε και το μέγεθος της ανισότητας και έκανε ακόμη μεγαλύτερο το μέγεθος της ανισότητας, και είναι πραγματικά ευτυχή στιγμή να μπορέσουμε να καταλάβουμε όλα αυτά που ζήσαμε, να περιγράψουμε αυτό το ταξίδι με οικονομικούς όρους που έχουμε κάνει τα τελευταία 4 χρόνια. Το που θα μας βγάλει αυτό το ταξίδι, εγώ θα είμαι πάρα πολύ επιφυλακτικός. Γιατί και η προσέγγιση που γίνεται από τον καθηγητή, τον νομπελίστα, τον γνωρίζετε όλοι, είναι μια προσέγγιση του συστήματος. Είναι ένας άνθρωπος του συστήματος που εξηγεί με τους όρους του συστήματος, παίρνοντας θέση μεταξύ της κλασικής, της αιώνιας τέλος πάντων αντίθεσης του δεξιού και του αριστερού, θέλοντας να προσεγγίσει πιο αριστερά, από πιο αριστερές θέσεις, τη λύση του θέματος. Εγώ θα σταθώ σε ένα θέμα στην ευαισθησία του, όπου εδώ γράφει ότι σε ηλικία 10 ετών αναρωτήθηκα γιατί άραγε η καλοσυνάτη γυναίκα που με φρόντιζε σχεδόν όλη μέρα δεν είχε προχωρήσει πέρα από την 6η δημοτικού σε μια χώρα που φαινόταν τόσο πλούσια, καθώς και γιατί φρόντιζε εμένα αντί να φροντίζει τα παιδιά της. Προφανώς ήταν εύπορος, προφανώς ήταν εύστροφος, προφανώς είχε τα ερεθίσματα από την οικογένειά του και την παιδεία που του μετέδωσαν, και ακολουθώντας την επόμενη πορεία αντελήφθηκε, έφτασε σε αυτό το σημείο τουλάχιστον να αντιλαμβάνεται το τι ακριβώς συμβαίνει στον κόσμο και να το εξηγεί. Στο θέμα των αριθμών, οικονομία χωρίς αριθμού δεν υπάρχει. Η κλασική, εγώ συγκράτησα 3 αριθμούς, όλοι τους γνωρίζετε, ενδεχομένως τον τρίτο να μην γνωρίζουμε όλοι. Είναι το 1% που συγκεντρώνει το μεγαλύτερο μέρος του πλούτου σε όλο τον κόσμο, στην Αμερική, το ίδιο συμβαίνει και στην Ελλάδα. Το 99% τώρα ειδικά που εξαφανίζεται η μεσαία τάξη, που έχει το μικρότερο μέρος
του πλούτου ή του εθνικού εισοδήματος, και το θέμα των τραπεζιτών και των στελεχών των επιχειρήσεων, που είναι ένα μέρος του προβλήματος και που έχουν κάθε χρόνο 200 φορές εισόδημα υψηλότερο από το μέσο εργαζόμενο που διοικούν. Με αυτούς τους τρεις αριθμούς μπορεί κανείς να πορευτεί και να αντιληφθεί όλη αυτή την υπόθεση της ανισότητας. Και για να μην σας κουράσω, γιατί προφανώς όλοι βλέπουμε, έχουμε δει το βιβλίο, αλλά έχουμε και τον καθηγητή εδώ, καθηγητής πολιτικός και όλα τα υπόλοιπα μαζί, που θα μας μιλήσει. Αυτό που μπορώ και θέλω να επισημάνω είναι ότι η πολιτική και η οικονομία πάνε μαζί και ότι υπάρχει η διαπλοκή για να βγουν τα χρήματα. Και επίσης ότι μπορεί οι φτωχοί να έχουν ελάχιστα χρήματα, αλλά είναι τόσοι πολλοί που παίρνοντας αυτό το 1% των πλουσίων ή της διαπλοκής κάτι από τον καθένα, μπορούν να γίνουν ακόμη πιο πλούσιοι. Ευχαριστώ πολύ. Να δώσουμε τώρα το λόγο στον καθηγητή, πρώην Υπουργό, τον κύριο Νικό Χριστοδουλάκη, από τον οποίο περιμένουμε τώρα να ακούσουμε μια ανάλυση και για αυτό το βιβλίο. Να ξεκινήσω ίσως με μια ερώτηση. Τελικά γίνεται σε εσάς τους καθηγητές οικονομίας, στους ανθρώπους που γνωρίζετε την οικονομία, προστίθεται μέσα από κάθε κρίση μια καινούργια γνώση ή γίνεται μια ανακατανομή παλιάς γνώσης? Νομίζω είναι ένας τριπλός συνδυασμός και εξαρτάται πού θα πέσει το κέντρο βάρους. Είναι ένας συνδυασμός αποτυχίας, επειδή οι προηγούμενες θεωρίες δεν κατάφεραν να προβλέψουν εγκαίρως το κακό το οποίο έρχεται. Είναι ένας συνδυασμός πρόκλησης, αν μπορέσεις να το κατανοήσεις και να σκεφτείς μερικές απαντήσεις για να το αντιμετωπίσεις. Και είναι και επίσης η προσδοκία του αν θα πετύχει η συμβουλή την οποία θα δώσεις. Οπότε εξαρτάται τώρα πόσο έχεις ευαίσθητες κεραίες και προσέχεις και αποφεύγεις τους δογματισμούς σε κάθε φάση της επιστημονικής σου σταδιοδρομίας, έτσι ώστε να αποφύγεις να πέσεις βαθιά στην πρώτη κατηγορία της απόλυτης ορθοδοξίας και να κοιτάξεις να βρεθείς γρήγορα και έγκαιρα στη δεύτερη φάση της κατανόησης, μπας και πετύχεις το τρίτο της αποτελεσματικής αντιμετώπισης. Λοιπόν, εγώ θέλω καταρχήν να ευχαριστήσω και τον εκδοτικό οίκο Παπαδόπουλος και την εφημερίδα Το Βήμα για την τιμή την οποία μου έκαναν να με καλέσουν να παρουσιάσω το βιβλίο του Στίγκλιτς. Αν δεν κάνω λάθος, είναι η τρίτη παρόμοια πρωτοβουλία που παίρνει το Βήμα. Πριν από 2 χρόνια είχε ξεκινήσει με την έκδοση του Μάρξ και πέρυσι νομίζω με το Gaines. Τώρα είναι το τρίτο βιβλίο του Στίγκλιτς που προσπαθεί να ενημερώσει το ευρύ αναγνωστικό κοινό γύρω από βιβλία οικονομικής θεωρίας που έχουν διαδραματίσει ένα σημαντικό ρόλο και ιστορικά αλλά και σήμερα και στη διαμόρφωση εντυπώσεων και αντιλήψεων για την κατανόηση και την αντιμετώπιση της κρίσης. Άλλωστε, αυτό είναι μια γενικότερη ανάγκη. Μετά την κρίση του 2008, μου έλεγε ένας βιβλιοπόλης φίλος μου ότι πώς την έζησαν αυτή την κρίση. Έπεσαν κατακόρυφα τα βιβλία τα οποία περιγράφουν πετυχημένες προβλέψεις, αχτύπητα νούμερα κερδοφορίας, εύκολες καριέρες και ούτω καθεξής. Και μετά από την κατάρρευση αυτού του είδους ζήτησης άρχισε να αναπτύσσεται μία ζήτηση για κλασικούς. Ο κόσμος ήθελε να διαβάσει ξανά το Gaines, τον Adam Smith, το Schumpeter, το Marx, για να κατανοήσει τη βαθύτερη αιτία των πραγμάτων και ενδεχομένως να δει ότι αυτά τα οποία συμβαίνουν τώρα δεν είναι πρωτοφανή. Έχουν συμβεί και άλλες φορές. Και ενδέχεται να συμβούν και στο μέλλον, αν αυτή τη φορά δεν είμαστε πιο προσεκτικοί από ό,τι επιβάλλεται. Πιστεύω ότι την ίδια ανάγκη αντιμετωπίζοντας και ο Στίγκλιτς έχει ξεκινήσει εδώ και πολλά χρόνια να γράφει όχι σκέτες οικονομικές θεωρίες, αλλά να γράφει οικονομικές αναλύσεις με τις οποίες μας προειδοποιεί για τους επερχόμενους κινδύνους. Ο Στίγκλιτς είναι κατά κάποιο τρόπο ο προφήτης της επόμενης συμφοράς. Και με άλλους οικονομολόγους, από τους οποίους είναι πάρα πολύ γνωστοί στην Ελλάδα ο Κρούκμαν, αλλά και σε φιλοσοφικό επίπεδο ο Σαντέλ, προειδοποιούν όχι μόνο για τα οικονομικά φαινόμενα τα οποία λαμβάνουν χώρα,
αλλά για το κοινωνικό αντίκτυπο των οικονομικών πολιτικών. Ο Κρούπμαν, για παράδειγμα, προειδοποιεί ότι η σημερινή κρίση μπορεί να διαλύσει την συνθετική αντίληψη της αμερικάνικης κοινωνίας και γενικότερα της Δύσης, ενώ ο Σαντέλ, ο οποίος είναι φιλόσοφος της δικαιοσύνης περισσότερο παρά οικονομολόγος, χρησιμοποιεί και αυτός και αναφέρεται, το βιβλίο του για τη δικαιοσύνη έχει μεταφραστεί και στα ελληνικά, και αναφέρεται στο πώς υπό τις παρούσες συνθήκες κρίσης μπορεί να μεταλλαχθεί προς κάτι πολύ πιο απειλητικό, άνισο και άδικο, ένα σύστημα κανόνων και αξιών, το οποίο επί πολλές δεκαετίες είχε τροφοδοτήσει με ταλέντα, με ευκαιρίες και με δημιουργικότητα την αμερικάνικη κοινωνία και γενικότερα τη δυτική κοινωνία. Υπενθυμίζω κάτι το οποίο ίσως έχει σημασία και για το Στίγλιτς αργότερα, ότι ο Σαντέλ αυτό που θεωρεί ως ανάγκη να ξανακοιτάξουμε είναι ο Αριστοτέλης και καλεί τους διανοούμενους να ξαναδιαβάσουν τον Αριστοτέλη, τον οποίο θεωρεί ως την κορυφαία φιλοσοφική μορφή, η οποία συνδύασε την ανάγκη ωφέλειας του ατόμου και του συνόλου μέσα σε ένα πλαίσιο μετριοπάθειας, ταπεινότητας και φροντίδας για το κοινωνικό σύνολο και την πόλη. Έτσι λοιπόν έχουμε και ως Έλληνες έτσι ένα μερίδιο συμμετοχής στη νέα αναζήτηση ιδεών. Αλλά πάση περιπτώσει να ξαναγυρίσουμε στο Στίγλιτς. Ο Στίγλιτς λοιπόν έλεγα ότι τα τελευταία 10 χρόνια γράφει βιβλία τα οποία πρέπει να τα λαμβάνει κανείς υπόψη του για το κακό που έρχεται λίγο μετά. Το 2002 έβγαλε το βιβλίο «Παγκοσμιοποίηση και οι δυσάρεστες συνέπειες που έχει». Στην Ελλάδα αυτό νομίζω μεταφράστηκε μεγάλη αυταπάτη και εκεί προειδοποιούσε για το κίνδυνο το οποίο κρύβουν για την παγκόσμια οικονομία οι μεγάλες ανισορροπίες στα εξωτερικά ισοζύγια. Το εξαιρετικά πλεονασματικό ισοζύγιο της Κίνας σε σχέση με το εξαιρετικά ελληματικό ισοζύγιο της Αμερικής, πράγμα το οποίο αναπόφευκτα θα οδηγούσε σε μια οικονομική κρίση. Πράγμα το οποίο συνέβη εξαιτίας αυτού του πράγματος και φυσικά συνέβη και σε άλλες περιοχές, όπως για παράδειγμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που ένας από τους βασικούς παράγοντες της τωρινής κρίσης δεν είναι τόσο πολύ το χρέος και τα ελλείμματα. Σε αυτά η Ευρωπαϊκή Ένωση στο σύνολό της, ιδιαίτερα η Ευρωζώνη, είναι αισθητά καλύτερα της Αμερικής. Αλλά ο κύριος παράγων είναι οι εσωτερικές ανισορροπίες στα εμπορικά ισοζύγια. Το 2006 έβγαλε ένα βιβλίο για το πώς μπορεί να δουλέψει η παγκοσμιοποίηση, έτσι ώστε να αποφύγει τα προβλήματα τα οποία είχε. Λέγοντας εκεί και παρουσιάζοντας ότι έτσι όπως είναι φτιαγμένοι οι μηχανισμοί της παγκοσμιοποίησης ή όπως αφήνεται να εκδηλωθούν από μόνοι τους, ευνοεί κυρίως τις ανεπτυγμένες χώρες, αγνοεί παγκόσμιες εξωτερικότητες, γιατί σε ένα περιβάλλον ανελαίητου ανταγωνισμού για το ποια χώρα θα επικρατήσει στις διεθνείς αγορές, κανείς δεν έχει κίνητρο να κοιτάξει και να φροντίσει το περιβάλλον. Όπως επίσης, και αυτό αργήσαμε να το λάβουμε υπόψη μας, είναι ότι επιβάλλει πρότυπα κατανάλωσης και κουλτούρας, κυρίως αμερικανικής προελεύσεως, τα οποία πολλές φορές πέφτουν όχι σαν σωσίβια, αλλά σαν πλάκες που καταπλακώνουν προγενέστερες αντιλήψεις, συμπεριφορές και αξίες, με έναν τρόπο που οι εσωτερικές κοινωνίες δεν μπορούν να αντέξουν και να υποστούν. Το 2008 γράφει το βιβλίο «Ο πόλεμος των τριών τρεις», θέλοντας να προειδοποιήσει ότι ο τρόπος με τον οποίο διασώθηκαν τα μεγάλα τραπεζικά ιδρύματα και τα χρηματοπιστωτικά ιδρύματα της Αμερικής δεν προϊονίζεται να έχει θετικές συνέπειες, διότι θα διατηρήσει τις τρευλώσεις, τα προβλήματα και τις ανισότητες. Το 2010 ο Στίγλιτς έβγαλε ένα πολύ ενδιαφέρον βιβλίο με τίτλο «Πώς μετράνε λάθος τις ζωές μας». Ήταν η περίοδος που τον είχε ορίσει ο Σαρκοζή μαζί με τον Αμάρτια Σεν και τον Φιτουσί, ένα Γάλλο οικονομολόγο, να ξαναδούνε το πώς γίνεται η καταμέτρηση της οικονομικής δραστηριότητας, όχι μόνο με βάση το ΑΕΠ, αλλά και με άλλες παραμέτρους ποιότητα ζωής, αξιών, συμπεριφορών κτλ. Και το 2012 βγάζει το βιβλίο της ανισότητας, βλέποντας ότι η ύφεση στην οποία πέφτει η οικονομία ενδυναμώνει την ανισότητα, δημιουργώντας ένα φαύλο κύκλο περαιτέρω συγκρούσεων, περαιτέρω προβλημάτων και ενδεχομένως περαιτέρω ύφεσης. Αυτό ήταν κάπως παράδοξο για τα οικονομικά και τις θεωρίες.
Διότι μέχρι τότε, μέχρι πριν από μερικά χρόνια, η κυρίαρχη γνώση που είχαν οι οικονομολόγοι για τις ανισότητες ήταν η θεωρία την οποία είχε βγάλει ο Κούσνετς, ένας μέγας οικονομολόγος των ΗΠΑ, το 1954, όταν μελέτησε τις κατανομές εισοδήματος στην Αμερική επί πολλές δεκαετίες και αντιλήφθη ότι όσο προχωράει η οικονομική ανάπτυξη, η ανισότητα αυξάνεται. Και μόνο αφού προχωρήσει αρκετά η οικονομική ανάπτυξη, αρχίζει και μειώνεται. Και το εξήγησε ότι όταν πρωτοξεκινάει η οικονομική ανάπτυξη, οι ευκαιρίες είναι πολλές, είναι πιο πιθανό να τις εκμεταλλευτούν αυτοί που ήδη είναι πρικισμένοι και έχουν μία γνώση του πώς να συμπεριφερθούν στα νέα περιβάλλοντα, ενώ οι άλλοι που είναι λιγότερο πρικισμένοι μένουν πίσω. Δυναμώνει η ανισότητα, μετά σιγά σιγά απλώνονται οι ευκαιρίες και μειώνεται η ανισότητα. Και αυτή ήταν μία καμπύλη που ακολουθούσε σαν καμπάνα και είναι γνωστή σαν η καμπανοειδής καμπύλη της κοινωνικής ανισότητας. Βέβαια, δεν έμεινε έτσι η θεωρία του Κούσνετς, η οποία δίδαξε επί 5 δεκαετίες στους οικονομολόγους. Ένας που είχε φέρει τρομερές αντιρρήσεις τότε στον Κούσνετς στη δεκαετία του 50 ήταν ο Μιρτάλ, ένας διάσημος Σουηδός οικονομολόγος, ο οποίος είπε ότι δεν είναι καθόλου υποχρεωτικό οι κοινωνίες να περάσουν από την άνοδο της ανισότητας και μετά να δουν την πτώση της ανισότητας, εάν έχουν φροντίσει να ενισχύσουν το εκπαιδευτικό σύστημα, να ανοίγουν ευκαιρίες σε αυτούς που δεν έχουν πρόσβαση σε αγορές και κυρίως να στηρίζονται αυτοί που βρίσκονται εκτός των τυχών. Έτσι, αυτές οι θεωρίες του Κούσνετς τη δεκαετία του 50, του Μιρτάλ, που ήρθαν σαν απάντηση στις θεωρίες του Κούσνετς, βοήθησαν να διαμορφωθεί αυτό το οποίο αργότερα ονομάστηκε σουηδικό μοντέλο, το οποίο σημειωτέων ο Στίγκλιτς είναι θερμός θαυμαστής του. Αυτό το οποίο τώρα μας λέει ο Στίγκλιτς είναι το ανάποδο από αυτό που λέγει ο Κούσνετς. Μας λέει ότι η ανισότητα δεν είναι μόνο όταν υπάρχει οικονομική ανάπτυξη, επέκταση ευημερίας, αλλά τώρα μας λέει ότι η ανισότητα αυξάνεται και όταν πέφτει η συνολική ευημερία και πολλαπλασιάζεται. Και προσπαθεί να εξηγήσει πού οφείλεται αυτή η διόγκωση της ανισότητας σε χαλεπούς καιρούς. Γιατί σε καλούς καιρούς την ξέραμε ότι θα αυξηθεί η ανισότητα, αλλά θα έρθει η ώρα που θα αντιστραφεί. Ο Στίγκλιτς έρχεται και μας λέει ότι σε χαλεπούς καιρούς πάλι θα ανέβει η ανισότητα. Επιτρέψτε μου να πω ότι αυτό ήταν μια ιδέα την οποία την είχε πρωτοπεί στα μέσα του 19ου αιώνα ο Φερντινάνδος Λασάλ, ο οποίος ήταν αυτός ο οποίος έμαθε τη θεωρία των μισθών στον Κάρολο Μάρξ και τη διατύπωση μετά σε γενική θεωρία. Ότι οι πραγματικοί μισθοί πέφτουν και στην άνοδο και στην πτώση του καπιταλισμού. Αλλά θα δούμε αργότερα σε αυτό. Προσπαθεί λοιπόν ο Στίγκλιτς να εξηγήσει πού οφείλεται αυτή η διόγκωση της ανισότητας μέσα στην ύφεση. Και περιγράφει 3 μηχανισμούς. Ο πρώτος μηχανισμός είναι αυτός τον οποίο το βιβλίο ονομάζει ως προσοδοθυρία. Επιτρέψτε να κάνω μία παρένθεση. Η μετάφραση του βιβλίου είναι εξαιρετική. Η επιμέλεια που έχει γίνει είναι πάρα πολύ καλή. Και αυτό κάνει το βιβλίο να διαβάζεται πολύ εύκολα και πολύ άνετα και θεωρώ ότι τόσο ο επιμελητής του εκδότη όσο και ο μεταφραστής κυρίως έπαιξε ένα καθοριστικό ρόλο σε αυτή την ποιότητα. Όμως, μερικοί οικονομικοί όροι, κατά την άποψή μου, πρέπει να αποδίδονται διαφορετικά. Στα αγγλικά, αυτός ο οποίος αξιοποιεί προνόμια για τα οποία δεν έχει δουλέψει να τα αποκτήσει, προκειμένου να έχει εισοδήματα και να περάσει καλά, λέγεται rent seeking, λέγεται η επιδίωξη του ενοικίου. Και αυτό αποδίδεται στα ελληνικά ως το κυνήγι της προσόδου. Και έτσι λέγεται προσοδοθυρία. Θεωρώ ότι αυτή η λέξη είναι και πολύ δύσκολη και πιθανώς λανθασμένη. Εγώ χρησιμοποιώ ένα καλύτερο όρο και το προτείνω για τη δεύτερη έκδοση, πρικοθυρία. Έχουμε τη λέξη. Γιατί και η πρίκα είναι κάτι το οποίο αποκτά κάποιος χωρίς να έχει δουλέψει και ωφελείται εξ αυτής. Έτσι λοιπόν θεωρεί ο Στίγκλιτς ότι ο πρώτος μηχανισμός είναι ο μηχανισμός της πρικοθυρίας. Πώς γίνεται αυτό? Γίνεται από διάφορους οι οποίοι λόγω θέσης που κατέχουν ή λόγω άλλων προνομίων που κατέχουν επιδιώκουν και τα καταφέρνουν να κάνουν μια αφέμαξη πόρων
χωρίς να έχουν εργαστεί αντίστοιχα γι' αυτό. Αυτή η υπεξαίρεση πόρων μπορεί να γίνεται λόγω προνομίων, μπορεί να γίνεται για άλλους λόγους, λόγω θέσης κυρίαρχης στην αγορά, λόγω έλλειψης ανταγωνισμού και ούτω καθεξής. Και το κορυφαίο φαινόμενο το οποίο συμβαίνει στην Αμερική και μέσω αυτού του μηχανισμού πρικοθυρίας δημιουργεί περαιτέρω την ανισότητα, είναι η ασυμμετρία στις αμοιβές και στις αποδόσεις πολλών κατηγοριών. Για παράδειγμα, τα στελέχη των hedge funds, τα οποία είχαν το μηχανισμό των bonus όταν ανέβαινε το χρηματοπιστωτικό σύστημα, δεν έχουν το μηχανισμό των μάλους να πληρώνουν τώρα που οι αποδόσεις πέφτουν. Αυτή η ασυμμετρία λοιπόν τους έκανε πλούσιους στην εποχή της ανόδου, χωρίς να τους κάνει φτωχούς στην εποχή της καθόδου. Αλλά... Συγγνώμη, να πούμε μια κουβέντα για την πρίκα, για να το εξηγήσουμε. Είναι παραδείγματος χάρη αποκρατικοποίησης. Είναι παραδείγματος χάρη η σημερινή λειτουργία των διελιστηρίων στην Ελλάδα, του μονοπωλιακού χαρακτήρα. Είναι η λειτουργία όλα αυτά τα χρόνια του τραπεζικού συστήματος. Συγγνώμη γιατί... Παρακαλώ. Αλλά νομίζω... Τώρα, το δεύτερο, αυτό όμως το έχουν επισημάνει αρκετοί. Ο Στίγκλιτς το αναλύει αριθμητικά, περιγράφει το πώς το 1% έχει επηρεαστεί από όλη αυτή το προνόμιο να έχει επικερδείς θέσεις κατά την άνοδο και μη ζημιογόνες κατά την κάθοδο. Αλλά προσφέρει όμως και μια άλλη θεωρία ο Στίγκλιτς, επειδή έχει ασχοληθεί στα προηγούμενα βιβλία του ιδιαίτερα με το θέμα ποιότητας ζωής, το οποίο κατά την άποψή του πρέπει να λαμβάνεται υπόψη στην αποτίμηση του επίπεδου ανάπτυξης μιας κοινωνίας. Και λέει ότι ένας δεύτερος μηχανισμός που τίθεται σε κίνηση σε μια κρίση είναι η χειροτέρευση των μαζικών αγαθών, και των ιδιωτικών και των δημοσίων. Για παράδειγμα, μια εταιρεία η οποία παράγει λάστιχα αυτοκινήτων, αντιμετωπίζοντας την κρίση από την πτώση ζήτηση των αυτοκινήτων, θα μειώσει τους ποιοτικούς ελέγχους που κάνει στα λάστιχα. Άρα θα σκάνε πιο εύκολα τα λάστιχα των αυτοκινήτων, θα γίνονται πιο πολλά τροχαία δυστυχήματα και θα πεθαίνουν πιο πολλοί άνθρωποι. Αλλά φυσικά αυτό γίνεται και στα δημόσια αγαθά. Γιατί επειδή και το δημόσιο περιορίζεται, πολλές υπηρεσίες είναι υποστελεχωμένες, δεν κάνουν τους ελέγχους. Πολλά τρόφιμα, για παράδειγμα, δεν περνάνε από τους ίδιους αυστηρούς ελέγχους που περνούσαν προηγουμένως. Είτε στην Ελλάδα γίνεται αυτό, που είναι πιο ξεχαραβαλωμένα τα πράγματα, είτε στην Αμερική που ήταν πιο οργανωμένα. Και πιστεύω ότι αυτή είναι μια διάσταση η οποία είναι πρωτοποριακή και εξαιρετικά ενδιαφέρουσα για τα καθ' εμάς, όπως θα πω αργότερα. Επίσης, ένας μηχανισμός που ενισχύει την ανισότητα είναι το φαινόμενο της μετακύλησης κόστους μέσα στην κρίση, που γίνεται κυρίως από τους πιο ισχυρούς στους λιγότερους ισχυρούς, από τους πιο πληροφορημένους στους λιγότερο πληροφορημένους. Αυτή η ασυμμετρία της πληροφόρησης, άλλωστε, ήταν και ο λόγος που ο Στίγκλιτς τιμήθηκε με το βραβείο Νόμπελ. Επειδή μπόρεσε να εντοπίσει και να μελετήσει το ρόλο που παίζει η ασύμμετρη πληροφόρηση στη συμπεριφορά των οικονομικών παραγόντων. Έτσι, για παράδειγμα, οι τράπεζες μέσα σε μια κρίση προτιμούν να κρατάνε και να ενισχύουν με δάνεια τις πιο ισχυρές επιχειρήσεις, διότι αυτές είναι πιο πιθανό να επιβιώσουν. Πλήττοντας έτσι ακόμα περισσότερο και μεγαλώνοντας την απόσταση με τις λιγότερο ισχυρές. Αλλά υπάρχει εκτός από αυτό και μια ενδοταξική μετακύληση του κόστους. Για παράδειγμα, όσοι είναι συνδικαλισμένοι σε πιο ισχυρά συνδικάτα, τα οποία αντιστοιχούσαν σε πιο μονοπωλιακές δομές στην προηγούμενη φάση, είχαν το πλεονέκτημα και να έχουν αποσπάσει ψηλότερους μισθούς στη φάση της ανάπτυξης, αλλά και να τους διατηρούν με μεγαλύτερη ανθεκτικότητα στη φάση της ύφεσης. Πράγμα το οποίο αυξάνει όχι μόνο την ανισότητα μεταξύ μισθωτών και επιχειρήσεων, αλλά και την ανισότητα μέσα στους μισθωτούς, παρουσιάζοντας ενδεχομένως σε ορισμένες περιπτώσεις εξαιρετικά ενδοταξικά φαινόμενα ανισότητας. Ο τρίτος μηχανισμός ενίσχυσης ανισότητας και κατά το Στίγκλιτς ο πιο μεγάλος και ο πιο σημαντικός είναι οι διεθνείς μηχανισμοί του νεοφιλελευθερισμού, όπως τους ονομάζει. Σύμφωνα με τους οποίους όχι μόνο έχει επιβληθεί μια συγκεκριμένη κατεύθυνση πολιτικής σε ορισμένες μητροπόλεις, αλλά λόγω της παγκοσμιοποίησης και ιδιαίτερα λόγω του
του ρόλου που παίζει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο εξάγονται ως πολιτικές και σε άλλες χώρες. Με τη λεγόμενη συνένεση της Ουάσιγκτον, η οποία απετέλεσε το κυρίαρχο δόγμα διαμόρφωσης πολιτικών, στις οποίες θα έπρεπε να συμμορφώνονται οι αναδυόμενες οικονομίες και ιδιαίτερα αυτές οι οποίες βρισκόταν σε κρίση. Και περιλαμβάνουν αυτές οι πολιτικές την κατάργηση της εποπτείας των αγορών, όπως επίσης και αυτό το οποίο ο Στίγλιτς αποκαλεί φετιχισμό του ελλείμματος. Ότι μια οικονομία για να ορθοποδήσει, ανεξάρτητα από το τι έχει πάθει, πρέπει να περάσει από μια σκληρή φάση δημοσιονομικής λιτότητας, έτσι ώστε να αντιληφθεί το σοκ με πολύ ισχυρό τρόπο, να συνέλθει και μετά να βαδίσει το δρόμο της δημοσιονομικής αρετής και της ανάπτυξης. Με αυτούς τους τρεις μηχανισμούς, ο Στίγλιτς σε αυτό το βιβλίο του προσπαθεί να ερμηνεύσει την ανισότητα και θεωρεί ότι το ελάχιστο το οποίο θα πρέπει να κάνει για να την ανακόψουμε θα είναι πρώτα απ' όλα να επιβληθούν μηχανισμοί εποπτείας στις αγορές, έτσι ώστε να πάψει αυτή η πυρκοθυρία και η κατοχή προνομίων που εμποδίζει την ισότιμη συμμετοχή στα βάρη της κρίσης. Και το δεύτερο, ότι θα πρέπει να φύγουμε από το φετιχισμό της λιτότητας και να λειτουργήσουμε με μηχανισμούς ανάπτυξης τύπου 1930 και Keynes, έτσι ώστε να μπορέσουμε μετά να επιλύσουμε και τα δημοσιονομικά θέματα. Βεβαίως, αντιλαμβάνεται κανείς ότι όταν τα ακούει αυτά και όταν τα διαβάζει, τον αφορούν άμεσα και είναι έτοιμος να ασπαστεί πάρα πολλά από αυτά τα οποία πρεσβεύει ο Στίγλιτς. Πιστεύω όμως ότι το διάβασμα του Στίγλιτς θα πρέπει να συνοδευτεί και από τρεις σημαντικές προειδοποιήσεις. Η πρώτη προειδοποίηση είναι σχετικά με το ρόλο των αγορών. Ο Στίγλιτς κάνει σφοδρή κριτική στην ακράτεια των αγορών και στην ανισότητα που αυτές προκαλούν λόγω ασυμμετρίας πληροφόρησης ή προνομίων κατεστημένων, αλλά δεν το κάνει για να τις καταργήσει τις αγορές. Το κάνει για να τις δει να λειτουργούν πιο αποτελεσματικά. Κατά συνέπεια, όπως είναι φυσικό, η πολεμική του ενοχλεί πάρα πολύ τους νεοφιλελεύθερους, αλλά δεν προσφέρεται να μετατραπεί σε βίβλο των αριστερών κρατιστών, οι οποίοι έτσι νομίζουν ότι θα ενισχύσουν το πλειστάσιό τους εναντίον της ελεύθερης οικονομίας. Και γι' αυτό το λόγο πιστεύω ότι η ανάγνωση του Στίγλιτς στην Ελλάδα θα πρέπει να γίνει με όρους Αμερικής, διότι η Ελλάδα δεν πάσχει από την ακράτεια και την τυραννία των αγορών, αλλά από την έλλειψή τους. Με λίγα λόγια, οι μηχανισμοί εποπτείας που προτείνει ο Στίγλιτς είναι για ένα αυτοκίνητο το οποίο έχει πάρει την κατρακύλα στην κατηφόρα και πρέπει να βάλει χειρόφρενο. Αλλά για ένα αυτοκίνητο το οποίο αγκομαχάει να ανέβει την ανηφόρα, δεν μπορεί να βάλει χειρόφρενο, πρέπει να επιταχύνει. Έτσι θεωρώ ότι οι μηχανισμοί εποπτείας είναι χρήσιμοι για τις αγορές που είναι σε ένα απότατο στάδιο ανάπτυξης. Αντίθετα, αγορές οι οποίες είναι σε ένα κατώτερο στάδιο ανάπτυξης θα πρέπει να εξελιχθούν και φυσικά θα πρέπει να υπάρχει πρόνοια να εποπτευθούν στη συνέχεια. Διαφορετικά θα είναι σαν να κάνει κανείς κήρυγμα για τον κίνδυνο που έχει η χιονόπτωση στην Αίγυπτο. Το δεύτερο πράγμα όμως το οποίο μπορεί να αντλήσει με ένα πολύ διδακτικό τρόπο αναγνώση από το Στίγλιτς είναι εκεί που περιγράφει τους μηχανισμούς πρικοθυρίας κατά τη δική μου απόδοση. Και εκεί πιστεύω ότι θα βρει μια πολύ μεγάλη αντιστοιχία για το πώς τα κατεστημένα και εδραιωμένα συμφέροντα, είτε αυτά είναι λόγω της έλλειψης ανταγωνισμού, είτε για άλλους λόγους, αντλούν πρόσοδο χωρίς αυτή η πρόσοδος και η ωφέλεια να αντιστοιχεί σε εργασία την οποία καταβάλουν. Εδώ θα βρει πρώτα απ' όλα την πελατειακή μηχανή των κομμάτων και οικογενειών, η οποία συνθλίβει την αξιοκρατία στην αγορά του ανθρώπινου δυναμικού. Το δεύτερο, η κομματική και συνδικαλιστική κυριαρχία στις ΔΕΚΟ, η οποία συνθλίβει την επιλογή δυναμικών στελεχών. Η επικυριαρχία των τζακιών στις επιχειρήσεις, η οποία δεν αφήνει χώρο στο τραπεζικό σύστημα για χρηματοδότηση νέων δυναμικών επιχειρήσεων. Για να μην μιλήσουμε φυσικά όχι μόνο για τις αγορές, αλλά και για τους θεσμούς του επικοδομήματος, όπως είναι το θέατρο, τα πανεπιστήμια, η Βουλή, η τηλεόραση,
που επίσης διαμορφώνουν συμπεριφορές και επηρεάζουν τη συνολική απόδοση της κοινωνίας. Μία δεύτερη προειδοποίηση είναι να νομίσει κανείς ότι το βιβλίο του Στίγκλιτς, αυτό όπως και τα προηγούμενα, αφορούν μόνο την Αμερική και είναι πληγές τις οποίες ξύνει για την Αμερική και να νομίσει ότι δεν αφορά την Ευρώπη η περιγραφή του κινδύνου της ανισότητας που κάνει. Αυτό είναι μεγάλο λάθος. Η Ευρώπη σήμερα πλήττεται από τον κίνδυνο της ανισότητας σχεδόν στον ίδιο βαθμό που πλήττεται η Αμερική. Δεν είναι καθόλου τυχαίο ότι το περασμένο μήνα τον Οκτώβριο ένα από τα μεγαλύτερα περιοδικά οικονομικά, ο Economist, είχε κύριο θέμα την ανισότητα. Και την περασμένη Παρασκευή η Handelsblatt, η μεγάλη εφημερίδα και σοβαρή της Γερμανίας, είχε εξώφυλλο με τίτλο «Οι νέοι υπερπλούσιοι της Γερμανίας». Στην πραγματικότητα η Γερμανία, άμα εφαρμόσει κανείς τους δείκτες που έχει ο Στίγκλιτς, είναι λίγο πιο κάτω από τους δείκτες της Αμερικής. Και στην τελευταία έκθεση που δημοσίευσε ο ΟΣΑ βρίσκεται ότι ο δείκτης ανισότητας είναι αισθητά πια μεγαλύτερο στη Γερμανία από την από το μέσο όρο του ΟΣΑ. Όλο δηλαδή το κράτος σχετικής κοινωνικής ευημερίας και ισότητας, το οποίο ο Χόμπσμπομ, ο προσφάτως αποθανών μαρξιστής ιστορικός, απεκάλεσε χρυσή εποχή της Ευρώπης για το κράτος δικαίου, το οποίο διαμορφώθηκε από οικονομική άποψη τουλάχιστον στη Δυτική Ευρώπη με βάση τη σοσιαλδημοκρατία, στην Γερμανία έχει εξατμιστεί. Και την τελευταία δεκαετία οι πραγματικοί μισθοί μειώθηκαν πάνω από 1%, ενώ τα πραγματικά κέρδη των επιχειρήσεων και ιδιαίτερα των εξαγωγικών εκτοξεύτηκαν. Άρα λοιπόν τη στιγμή αυτή που μιλάμε δεν είναι μόνο η Αμερική, αλλά είναι και το προπύργιο της ευρωπαϊκής οικονομίας, η Γερμανία, η οποία χαρακτηρίζεται από παρόμοια προβλήματα. Αυτό κατά την άποψή μου, και κάνω μια παρένθεση εδώ τοπικού χαρακτήρα, καλό θα είναι να μας προβληματίσει και λίγο στο όταν πολύ εύκολα ταυτίζουμε ορισμένες πολιτικές που εκπορεύονται από τη γερμανική κυβέρνηση με τον γερμανικό λαό. Και νομίζω σε κάποιο σημείο του μυαλού μας θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι τα προγράμματα λιτότητος ή εν πάση περιπτώσει αντιμετώπιση του χρέους που ισχύουν σήμερα δεν καταπιέζουν μόνο τον Έλληνα εργαζόμενο ή τον Ισπανό εργαζόμενο ή τον Πορτογάλο εργαζόμενο, αλλά καταπιέζουν και τον Γερμανό εργαζόμενο. Και η ταύτιση του Γερμανού εργάτη με τις πολιτικές που κάνει ο Σόιμπλε είναι, κατά την άποψή μου, μια μειοπική πολιτική, η οποία ούτε σου εξηγεί τίποτα, ούτε σε βοηθάει τίποτα. Η τρίτη προειδοποίηση αφορά τον ίδιο τον Στίγκλιτς. Διότι, όπως σας είπα και πριν, ο Στίγκλιτς είναι καλός προφήτης, αλλά όπως οι οικονομολόγοι όλοι δεν είναι πάντα σωστός προφήτης. Και αλλήμον αν δεν είχε και αυτός τα ασθενή του σημεία. Ξέρετε, ο Στίγκλιτς έγινε γνωστός στο ευρύ αναγνωστικό κοινό όταν 10 χρόνια πριν έγινε ένας αμήλικτος πολέμιος του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Αυτή ήταν η μεγάλη όθηση και η δυναμική που τον έβγαλε στην επιφάνεια. Θα σας διαβάσω λοιπόν τι γράφει ο Στίγκλιτς για το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και τις πολιτικές οποίες ακολουθεί. Λέει ότι οι αριθμοί των προβλέψεων που χρησιμοποιεί το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο στα προγράμματά του είναι φαντασία. Κανείς οικονομολόγος δεν θα προέβλεπε ποτέ ότι περιοριστικές πολιτικές μπορεί να σε οδηγήσουν στην ανάπτυξη. Και είναι περιττό να πούμε ότι το πρόγραμμα του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου δεν επαλήθευσε τις προβλέψεις του. Και επίσης θα πρέπει να ξέρει ότι η εμπιστοσύνη είναι κάτι το οποίο σχεδόν ποτέ δεν επανέρχεται σε μια οικονομία η οποία βλέπει να βυθίζεται σε βαθιά ύφεση και σε διψήφια ανεργία. Θυμίζω για παράδειγμα ότι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο για την Ελλάδα προέβλεπε ότι φέτο και του χρόνου η διετία θα έχει ανάπτυξη 4% αθρηστικά. Και στην πραγματικότητα έχει συρρίκνωση μείον 12%. Έτσι. Έπεσε 3 φορές πάνω στην ανάποδη κατεύθυνση. Δεύτερον, μετά. Λέει ο Στίγκλιτς, γράφει ο Στίγκλιτς, λέει ότι καμία κυβέρνηση
η οποία ακολουθεί πολιτικές οι οποίες αφήνουν μεγάλα μέρη του πληθυσμού άνεργα, δεν μπορεί να θεωρηθεί ότι πετυχαίνει στην κύρια αποστολή της. Λέει επίσης ότι η ανάπτυξη απαιτεί να έχεις χρηματοπιστωτικούς οργανισμούς οι οποίοι δανείζουν, παρέχουν δάνεια σε εσωτερικές επιχειρήσεις και το να πουλάς τις τράπεζες σε ξένους ιδιοκτήτες χωρίς να θέτεις αποφασιστικούς περιορισμούς θεματοφυλακής των τραπεζών θα εμποδίσει την ανάπτυξη και τη σταθερότητα στο μέλλον. Πράγμα το οποίο μπορεί να δει κανείς με τις μεταλλαγές οι οποίες γίνονται στα ιδιοκτησιακά των ελληνικών τραπεζών σήμερα. Ακόμα περισσότερο όμως αυτό το οποίο λέει είναι ότι εάν αποτύχει το πρόγραμμα, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο θα κάνει ό,τι περνάει από το χέρι του για να μεταθέσει την ευθύνη σε άλλους. Είναι αυτό το παιχνίδι blame shifting, η μετατόπιση της ευθύνης. Ισχυριζόμενο ότι είναι διεφθαρμένοι, κυριαρχεί διαφθορά και ότι δεν έχουν την όρεξη να επιχειρήσουν να πάρουν ουσιαστικά μέτρα. Βεβαίως, λέει ο Στίγλιτς, ότι η χώρα χρειάζεται να πάρει και να κάνει μεταρρυθμίσεις. Αλλά όμως, εάν ακολουθήσει τις συμβουλές του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου σχετικά με τα προγράμματα λιτότητας, τότε και αυτές οι μεταρρυθμίσεις θα κάνουν τα πράγματα χειρότερα. Διαβάζοντας το κανείς αυτό, νομίζω ότι έχει γραφτεί ένα μήνα πριν για την Ελλάδα. Λάθος, κυρίες και κύριοι. Το κείμενο αυτό γράφτηκε 10 χρόνια πριν ακριβώς, το 2010, και αφορά την Αργεντινή. Τότε που ήταν στο φόρτε η εχθρότητα του Στίγλιτς στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Και βέβαια αυτή η εχθρότητα προκάλεσε ένα τρομερό καυγά ακαδημαϊκό όταν το απίτησε μια άλλη μεγάλη κεφαλή οικονομική, ο Κένεθ Ρόγκοφ. Μπορεί να το ξέρετε γιατί και αυτό είναι το βιβλίο πρόσφατα εκδόθηκε. Και η ανταλλαγή επιστολών Στίγλιτς-Ρόγκοφ είναι ένα συναρπαστικό διάβασμα για το πόσο έτσι αιμοσταγείς μπορεί να γίνουν μεταξύ τους οι ακαδημαϊκοί όταν θυμώνουν. Και του έλεγε εκεί του Στίγλιτς ότι, ενώ τον εκτιμούσε και τα λοιπά, ότι έχεις ένα ελάττωμα, του έλεγε. Ότι φροντίζεις πάντα να βρίσκεσαι στη μόδα και αλλάζεις κι εσύ. Εν πάση περιπτώσει, σχετικά τουλάχιστον με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, ο Στίγλιτς άλλαξε. Πιθανότατα, κατά τη δική μου εκτίμηση, τον επηρέασε μια από τις ελάχιστα επιτυχείς παρεμβάσεις του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου στη Βραζιλία το 2003 και μετά, η οποία Βραζιλία αναπτύχθηκε επειδή κατέρευσε το άλλο πρόγραμμα του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου στην Αργεντινή. Έρχεται λοιπόν τώρα ο Στίγλιτς το 2010, το Φεβρουάριο, 2 μήνες πριν το μνημόνιο, και δίνει μια συνέντευξη στην Αγγλία και λέει το εξής. Το ρωτάνε εκεί για το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και του λέει ο Στίγλιτς, ότι πιστεύω ότι σήμερα τα πράγματα τα οποία σχετίζονται με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο έχουν αλλάξει. 10 χρόνια πριν είχα άλλες απόψεις, αλλά σήμερα πιστεύω ότι είναι διαφορετικά. Και γι' αυτό το λόγο έχω συμβουλεύσει τον Έλληνα Πρωθυπουργό η Ελλάδα να μην αποφύγει τις πολιτικές προσέγγισης του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου εάν χρειαστεί κεφάλαια. Αναρωτιέται λοιπόν κανείς σήμερα, διαβάζοντας το Στίγλιτς, πόσο διαφορετικά ενδεχομένως θα ήταν μερικά δεδομένα για την Ελλάδα σήμερα, εάν ειδικά τουλάχιστον όσον αφορά αυτή την άποψη, ο Στίγλιτς δεν είχε αλλάξει. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Χριστοδουλάκη. Να κάνω μια ερώτηση πρωτού έτσι δώσουμε και στο κοινό εδώ. Πείτε μου κάτι, μια που λέγατε αυτό ότι ο Σαρκοζή τον είχε καλέσει να δούνε και καινούριες παραμέτρους σε σχέση με το ΑΕΠ. Μήπως κάποια στιγμή θα πρέπει να αλλάξουν οι παράμετροι που μπαίνουν στο ΑΕΠ, να γίνουν, αντί για gross, να γίνουν πιο genuine. Δηλαδή να βγει ένας καινούριος δείκτης, να φύγουμε από την τυραννία του συγκεκριμένου ΑΕΠ, που μπαίνουν παράμετροι. Ας πούμε, ο Αλογοσκούπης έβαλε τις κυρίες στη Συγκρού και 20% μέσα σε μια βραδιά. Δηλαδή να μπαίνουν πιο πραγματικοί παράμετροι που να είναι πιο κοντινοί στην ευτυχία, στην ευημερία του κόσμου. Ξέρετε, αυτή είναι η πρώτη ερώτηση την οποία σου κάνουν στο πρώτο έτος, να διδάσκεις οικονομικά. Όπου προσπαθείς να τους πείσεις, τους φοιτητές, ότι όλα τα οικονομικά, όλη η μακροοικονομική ανάλυση βασίζεται στη συμπεριφορά του ΑΕΠ, το οποίο διαιρείται με τον πληθυσμό και βγαίνει το κατακεφαλή ΑΕΠ. Και αυτό είναι
το στάνταρ μέγεθος, το οποίο ακολουθείται τώρα περίπου 80 χρόνια, για να συγκρίνει οικονομίες και συμπεριφορές. Και φυσικά η απάντηση, το ερώτημα είναι, μα δεν υπάρχουν άλλα πράγματα. Το θέμα είναι ότι ό,τι μου πείτε, περιβάλλον, ποιότητα περιβάλλοντος, ποιότητα υγείας, ποιότητα παιδείας, ποιότητα τηλεόρασης, προσωπική ευτυχία, κατά πάσα πιθανότητα είτε συνδέονται θετικά με την άνοδο του ΑΕΠ, είτε οι δυνατότητες να τα αντιμετωπίσεις είναι περισσότερες σε μια χώρα που έχει εισοδήματα. Έτσι. Με λίγα λόγια είναι αυτό που λένε στα ελληνικά, είναι καλύτερα να είσαι πλούσιος, ωραίος, λοιπόν, διότι έτσι μπορεί να πετύχεις καλύτερα και όλα τα υπόλοιπα. Ενώ αντίθετα βλέπεις ότι η ποιότητα του περιβάλλοντος δεν σημαίνει ότι είναι πάντα καλή σε χώρες που έχουν υψηλό ΑΕΠ. Στην Αμερική, για παράδειγμα, οι εκπομπές διοξιδίου είναι πολύ επιβαρυντικές. Αλλά όμως υπάρχουν και τα μέσα να αντιμετωπιστούν. Ενώ άμα πάει κανείς στη Βραζιλία, εκεί ούτε η ποιότητα του περιβάλλοντος είναι καλή, ούτε τα μέσα υπάρχουν ακόμα. Και ούτω καθεξής. Και αυτό ισχύει σε όλα τα θέματα. Και γι' αυτό πιστεύω ότι ό,τι και να γίνει, θα εμπλουτιστεί η γνώση μας γι' αυτό, αλλά κατά βάση δεν θα αλλάξει. Αυτό όμως που έχει μεγάλη σημασία να αλλάξει είναι πώς το μετράς. Πριν από 30 χρόνια, όσοι ακούγατε οικονομικά και έχετε σπουδάσει οικονομικά, δεν ακούγατε το ΑΕΠ, το ακαθάριστο εγχώριο προϊόν. Ακούγατε το ακαθάριστο εθνικό εισόδημα. Αυτή είναι η βάση αναφοράς. Και ιδίως στην Αμερική διδασκόταν όλα τα οικονομικά και ο Στίγλιτς δίδασκε με βάση το εθνικό εισόδημα. Τι σημαίνει εθνικό εισόδημα? Σημαίνει τα λεφτά που βγάζει ο Αμερικάνος όπου και να δουλεύει. Όταν όμως άνοιξε η παγκοσμιοποίηση, πάρα πολλές επιχειρήσεις έφευγαν από τη χώρα τους και πήγαιναν αλλού, στην Κίνα και ούτω καθεξής. Τα εισοδήματα που βγάζαν ήταν αμερικάνικα, αλλά δεν παρήγονται εντός Αμερικής. Και γι' αυτό που άλλαξε στους οικονομολόγους είναι ότι αντί να μετράμε το εισόδημα, το εθνικό εισόδημα, μετράμε το εγχώριο προϊόν, αυτό το οποίο παράγεται εδώ. Ασχέτως αν το παράγει Έλληνας, Αλβανός μετανάστης, γαλλικό ρεστοράν ή κινέζικη κουζίνα. Εφόσον παράγεται εδώ, αυξάνει τις θέσεις απασχόλησης εδώ και αυτό είναι το οποίο μετράει για τη συνοχή της κοινωνίας. Αυτή είναι μια μεγάλη αλλαγή που έγινε. Μάλιστα αφιερώνει και ένα κεφάλαιο ειδικό Στίγλιτς γι' αυτό στο βιβλίο του. Και πιστεύω ότι προς το παρόν αυτό είναι παρκές. Βεβαίως, αργότερα θα βάλουμε και άλλα θέματα, θα βάλουμε το περιβάλλον, θα βάλουμε και αυτά. Μην ξεχνάτε ποτέ όμως ότι όσο μεγάλες προκλήσεις και να τεθούν, πάντα αυτές θα αντιμετωπίζονται καλύτερα άμα έχεις μεγαλύτερη ανάπτυξη. Και γι' αυτό πιστεύω ότι όλοι όσοι λένε δεν πειράζει που ήρθε η κρίση, διότι θα μάθουμε και θα βολευτούμε καλύτερα με τα χαμηλότερα εισοδήματα και η ζωή μας μπορεί να είναι πιο απλή και πιο ήρεμη με τα χαμηλότερα εισοδήματα, να μην τους εμπιστεύεστε. Συνήθως αυτά τα κηρύγματα εκπορεύονται από αυτούς οι οποίοι δεν φοβούνται μπας και χαμηλώσουν τα εισοδήματά τους και θέλουν απλώς να γλυκάνουν και να αποκοιμήσουν αυτούς οι οποίοι βλέπουν τα εισοδήματά τους να μειώνονται δραματικά. Δεν να ρωτήσω κάτι. Οι πολιτικοί έχουν, να το ρωτήσω στο Δουλάκη, έχει τόσο απόλυτη γνώση. Μεταξύ ενός επιστήμονα, όταν γίνεται πολιτικός, τι μεσολαβεί? Ο κύριος Χριστοδουλάκης πάλι πρέπει να απαντήσει. Καταρχήν, θεωρώ ότι το ερώτημα αυτό μπορεί να απευθυνθεί σε όλους. Πιθανόν όμως να έχει πολύ μεγαλύτερη σημασία σε οικονομολόγους. Προσωπικά δεν ξέρω πολλούς οικονομολόγους, για να μην πω ότι δεν ξέρω κανένα. Λέω απλώς ότι δεν ξέρω πολλούς, οι οποίοι δεν θα ήθελαν να δούνε αυτά τα οποία λένε και πιστεύουν να εφαρμόζονται. Πιθανώς να υπάρχει ένας γιατρός ο οποίος να μην ήθελε να γίνει υπουργός υγείας. Ή να υπάρχει ένας μηχανικός ο οποίος δεν θα ήθελε να γίνει υπουργός βιομηχανίας. Είναι πολύ δύσκολο να βρεις ένα οικονομολόγο όμως, τον οποίο δεν θα τον ενδιέφερε να έχει μία εποπτεία παρατηρητηρίου, αυτός νομίζω ότι είναι στον πύργο επάνω, για να δει αυτά τα οποία πιστεύει να εφαρμόζονται. Και νομίζω ότι όταν το παραδεχτεί κανείς είναι πιο εύκολα τα πράγματα. Δηλαδή οι ψευτομετριοφροσύνες ότι εγώ δουλεύω για την επιστήμη,
Αλλά δεν με ενδιαφέρει η πολιτική. Νομίζω ότι καλύπτουν άλλου είδους αδυναμίες και στερήσεις. Λοιπόν, καλύτερα να το παραδέχεται κανείς για να δέχεται κριτική. Και έτσι πιστεύω ότι η απόσταση είναι πολύ μικρή. Και εναπόκειται στον καθένα, όταν είναι οικονομολόγος, να προσέχει αυτά τα οποία αναλύει και παρουσιάζει, έτσι ώστε να είναι εφαρμόσιμα και υλοποιήσιμα, γιατί μπορεί να του έρθει καμία στραβή και να βρεθεί σε μια θέση ευθύνης και άλλα να έλεγε και άλλα να κάνει. Και πάλι βέβαια θα πρέπει να έχει το εξής. Θα πρέπει να σκέφτεται τι θα λέει για αυτά που έκανε όταν ξαναγυρίσει στα ακαδημαϊκά έδρανα και στα αμφιθέατρα. Και νομίζω ότι από αυτή την άποψη η ακαδημαϊκή ιδιότητα μπορεί να λειτουργήσει και σαν μια ασπίδα. Να φέρεται με μετριοπάθεια και ρεαλισμό, έτσι ώστε να μην τα βρει μπαστούνια μπροστά του αργότερα.